Εδώ λοιπόν στο ραδιόφωνο Πολιτεία 90,7 η συχνότητά μας και πάμε τώρα να μιλήσουμε με την κυρία Τσιρικίδου. Θα αναφερθούμε στο Spartan Youth Festival. Είναι προγραμματισμένο φέτος να διεξαχθεί για μία ακόμα φορά εδώ στη δική μας περιοχή, συγκεκριμένα στη Μαγούλα, 11 με 13 Ιουλίου. Θα μάθουμε περισσότερα από την κυρία Ειρήνη Τσιρακίδου που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλή σας ημέρα, κυρία Τσιρακίδου. Καλή σας ημέρα, κύριε Χονδρόπουλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρόμαστε που τα ξαναλέμε εδώ στην εκπομπή με αφορμή το Spartan Youth Festival. Ναι. Για πείτε μας, βέβαια είναι ακόμα, μέχρι τον Ιούλιο έχουμε ακόμα αρκετό καιρό, αλλά καλό είναι έτσι να προετοιμάσουμε λίγο τους ακροατές μας. Λέμε πως έχουμε πάρα πολύ καιρό, ότι είναι νωρίς, αλλά στην πραγματικότητα ο χρόνος πετάει ταχύτατα, το γνωρίζετε. Είναι λες και οι μέρες πλέον φεύγουν χωρίς να τις πάρουμε. Είναι γεγονός. Το Spartan Youth Festival γίνεται για τρίτη χρονιά, όπως είπατε και εσείς. Είναι ένα συμπεριληπτικό φεστιβάλ, το μοναδικό έτσι που γίνεται στην περιοχή, την ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου, της Νοτιού Πελοποννήσου. Ο στόχος μας ήταν να φέρουμε σε συνύπαρξη νέους, αμαία και μη, από 15 έως 25 ετών, έτσι ώστε να συνυπάρξουν, να συνεργαστούν και να βοηθήσουμε λίγο στην κατάρριψη των προκαταλήψεων και των στερεότυπων που αφορούν τα αμαία. Επίσης φέτος σκεφτήκαμε ότι μιας και έχουμε μια τόσο δυναμική ομάδα νέων, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε ερεθίσματα και πληροφορίες οι οποίες θα βοηθήσουν τα παιδιά να ανοίξουν τους ορίζοντες τους, το νου τους, τις δυνατότητες και έτσι συμπεριλάβουμε τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, τους 17 στόχους, όπου θα δώσουμε κάποια σεμινάρια. Έρχεται η κυρία Μιχαλοπούλου, η οποία κάναμε τη συνεργασία αυτή με την κυρία Μιχαλοπούλου, που είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του York και fellow του World Economic Forum, και με τον κύριο Φατούρο, που είναι ο Έλληνας εκπρόσωπος των ΟΗΕ στα θέματα των 17 στόχων, οι οποίοι θα έρθουν και θα μιλήσουν στα παιδιά. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και περήφανοι γι' αυτό. Έχουμε σεμινάρια που αφορούν τη συμπεριληπτικότητα. Συνεργαστήκαμε με τον Ευρώνα, ο οποίος είναι μια πάρα πολύ σοβαρή και βραβευμένη ομάδα ανθρώπων που ασχολούνται με τα θέματα της συμπερίληψης, προσβασιμότητας και γενικότερα όλα τα θέματα των ΑΜΕΑ. Θα δώσουν σεμινάρια για την ευρωδιαφορετικότητα και για την αναπηρία. Έχουμε κάποια λίγο πιο ευχάριστα σεμινάρια που αφορούν τη φωνή, την μουσική προετοιμασία. Επίσης έχουμε σεμινάρια για τους συνοδούς και τους γονείς, οι οποίοι θα έρθουν φέτος. Θα έρθουν γύρω στα 150 παιδιά στην πόλη της Σπάρτης. Θα μείνουν σε Μιστρά και Σπάρτη. Το πρωί θα γίνονται τα σεμινάρια και το βράδυ θα είναι οι συναυλίες. Θα μείνουν δηλαδή τα παιδιά από τις 11 και θα αποχωρήσουν στις 13. Όλο το φεστιβάλ είναι δωρεάν. Ναι. Για όλα τα παιδιά, όλους τους συμμετέχοντες, και είναι δωρεάν προς το κοινό επίσης. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το στοιχείο, γιατί η φύση του φεστιβάλ είναι κοινωνική. Αυτό θέλαμε, να δημιουργήσουμε μια εστία όπου πραγματικά μπορούν να έρχονται, και αυτό ίσως σιγά σιγά το επιτυγχάνουμε, γιατί φέτος έχουμε 150 παιδιά που έρχονται από όλη την Ελλάδα. Βέβαια είναι μεγάλος ο αριθμός. Ναι. Και θα είναι και κάποιοι μαζί τους οι γονείς ενδεχομένως ή κάποιοι φίλοι. Οπωσδήποτε. Έτσι δεν θα έρθουν μόνα τους όλα και τα παιδιά. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έρχονται και φίλοι τους που θέλουν να το παρακολουθήσουν, έρχονται εθελοντές που θέλουν να συμμετέχουν. Πρέπει να πω ότι η περιφέρεια Πελοποννήσου έχει αγκαλιάσει το φεστιβάλ από την πρώτη τους διοργάνωση και φέτος μας υποστηρίζει και πάλι. Ήταν πάρα πολύ θερμοί και κατάλαβαν το όραμα του φεστιβάλ. Δηλαδή κατάλαβαν ότι δεν πρόκειται για ένα φεστιβάλ ακόμα. Άντε φέραμε μερικά παιδιά εδώ πέρα,
αλλά γίνεται μία προσπάθεια η οποία είναι πολυθεματική. Φέρνεις δηλαδή τα παιδιά, αλλά δημιουργείς μία σειρά από δράσεις. Ελπίζουμε, και έτσι το όραμά μας, η περιφέρεια, οι αιγίδες που έχουμε είναι και από την περιφέρεια Πελοποννήσου, από τον Δήμο Σπάρτης, από το Επαγγελματικό Επιμελητήριο και τον Τουριστικό Οργανισμό Πελοποννήσου. Και ειδικά από τον Τουριστικό Οργανισμό Πελοποννήσου κατάλαβαν πάρα πολύ καλά το όραμα αυτού του πράγματος και το πόσο πολύ μπορεί να απλωθεί, γιατί πραγματικά αυτό που θέλουμε σταδιακά είναι από τις 3 ημέρες που γίνεται τώρα να αυξηθούν οι ημέρες και να γίνονται δράσεις και σε άλλα μέρη κοντινά ή μακρινά της Σπάρτης. Εμείς είμαστε πάρα πολύ έτσι, χαρούμενες γιατί είμαστε όλες γυναίκες που το διοργανώνουμε. Και πρέπει να πω ότι είχαμε πολύ θερμή υποστήριξη από τους τοπικούς επαγγελματίες, από τον ιδιωτικό τομέα. Το πίστεψαν και το υποστήριξαν και το υποστηρίζουν πάρα πολύ θερμά. Και αυτό δείχνει κιόλας και την ανάγκη που έχει ο τόπος, και όταν βλέπει κάτι το οποίο ξεπερνά κάποιο μικρό τοπικό, γιατί από τη στιγμή που φέρνει παιδιά από όλη την Ελλάδα, και για να σας πω την αλήθεια μου, εμείς αυτό που οραματιζόμαστε είναι σιγά σιγά να φέρνουμε παιδιά από όλο τον κόσμο. Και είναι εφικτό. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται. Γίνεται, γιατί η Σπάρτη ως όνομα μπορεί να προσελκύσει. Έτσι ακριβώς. Έχει πάρα πολλούς νέους και μεγαλύτερους. Ναι. Το οποίο είναι δυναμικότατο. Και μπορεί να γίνει. Τώρα έχουμε λίγο ένα θεματάκι στις υποδομές. Ναι. Γιατί όσο μεγαλώνει αυτό, είναι απαιτούνται πολύ και περισσότερες υποδομές. Ναι, γιατί είναι δύσκολο και να φιλοξενήσεις όλα αυτά τα παιδιά. Και του πού θα διεξάγεις όλες αυτές τις δράσεις. Αλλά αυτό νομίζω ότι πλέον σιγά θα το λάβει υπόψη. Ναι. Το σημαντικό είναι ότι η αρχή έχει γίνει. Φέτος είναι η 3η χρονιά και όπως ακούσαμε και από εσάς και ξέρουμε ποιοι είναι οι στόχοι σας, να μεγαλώσει όλο αυτό. Οπότε πιστεύω ότι σιγά σιγά θα το καταφέρετε και θα το καταφέρουμε όλοι μαζί. Εμείς το έχουμε αποδείξει τουλάχιστον από τη δική μας την πλευρά, γιατί και εμείς είμαστε 2 οργανισμοί που το διοργανώνουμε. Είναι η Artians by PhonoQuest και η Spartan Rev. Είναι δηλαδή 2 μη κερδοσκοπικές εταιρείες, οργανώσεις, που διαχειριζόμαστε όλο αυτό το τεράστιο έργο. Και είναι πραγματικά τεράστιο, πρέπει να πω. Είναι πάρα πολύ μεγάλο και μέχρι στιγμής το διαχειριζόμαστε μόνες μας. Αν μεγαλώσει λίγο ακόμα θα χρειαστούμε σιγουρότατα περισσότερη βοήθεια, αλλά αυτό είναι... Μπορούν να μπουν στις ομάδες και άνδρες, έτσι. Δεν είναι γυναικεία υπόθεση. Όχι, εντάξει. Μέσα στις εταιρείες μας, μέσα στους οργανισμούς μας, είναι μόνο γυναίκες. Αλλά φυσικά έχουμε και εξωτερικούς συνεργάτες και έναν συγκεκριμένα τον Γιώργο Καλούδη, ο οποίος μας βοηθάει συνέχεια. Είναι εκτός, αλλά μας βοηθάει συνέχεια. Όχι, δεχόμαστε τη βοήθεια. Ωραία. Καλή επιτυχία ευχόμαστε από τώρα. Βέβαια θα τα ξαναπούμε πάλι μέχρι τον Ιούλιο και θα δώσουμε και περισσότερες λεπτομέρειες, μιας και το ραδιόφωνο μας, όπως και άλλα μέσα ενημέρωσης, είμαστε χορηγοί επικοινωνίας και θα προβάλλουμε αυτή την πολύ ωραία διοργάνωση, αυτό το φεστιβάλ που είμαστε σίγουροι ότι θα μεγαλώσει και θα βγει και εκτός της χώρας μας, δηλαδή θα έρχονται και παιδιά από τον υπόλοιπο κόσμο, οπότε ξέρουμε ότι σε λίγα χρόνια αυτό θα το ζήσουμε και θα το δούμε εδώ στον τόπο μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εκτός από το ότι φέρνει τον κόσμο εδώ, δίνει και την ευκαιρία στους νέους της Σπάρτης να συνυπάρξουν μαζί με άλλους νέους από όλη την Ελλάδα. Και είναι αλλιώς το να πηγαίνει κάποιος σε μια άλλη πόλη, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά είναι αλλιώς να νιώθουν τα παιδιά ότι στην πόλη τους, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτό ξεκίνησε από το πάθος και το όραμα ενός κοριτσιού από τη Σπάρτη. Ναι. Ναι, φυσικά. Μπορούμε να πούμε το όνομά της? Ναι, η Κορίνα, η Αλεξοπούλου.
Κορίνα Αλεξοπούλου, μάλιστα. Η οποία είχε μια καταπληκτική φωνή και ήθελε να τραγουδήσει, και η μητέρα της, η Ελένη Τσιρακίδου, σκέφτηκε να διοργανώσει αυτό το φεστιβάλ. Και δουλέψαμε μαζί, είναι αδερφή μου η Ελένη, ναι. Και δουλέψαμε μαζί για να δημιουργήσουμε αυτό. Η αρχική λοιπόν αιτία της δημιουργίας του φεστιβάλ ήταν το να μπορέσουν αφενός τα παιδιά της Σπάρτης, που είναι μουσική, να εκφραστούν, να έχουν ένα χώρο που να νιώθουν ότι ναι, έχουμε κι εμείς ένα φεστιβάλ στην πόλη μας που μπορούμε να τραγουδήσουμε, μπορούμε να παίξουμε, και στη συνέχεια το να δημιουργήσουμε μία δομή, ένα θεσμό για τον οποίο τα παιδιά θα είναι περήφανα. Έρχεται κόσμο στην πόλη μας, θα παίξουμε, θα συνυπάρξουμε, να νιώσουν και αυτά ότι γίνεται κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Γίνονται σημαντικές οργανώσεις. Αλίμονο. Στη Σπάρτη, ούτως ή άλλως. Δεν λέω ότι δεν γίνονται, αλλά ειδικά για τους νέους, ναι, σε αυτήν την κατηγορία της μουσικής, και του να δίνουν έτσι ένα τέτοιο βήμα στα παιδιά, νομίζω ότι το είχαν ανάγκη. Και ανταποκριθήκαμε κι εμείς σε αυτή την ανάγκη με πάρα πολύ αγάπη και μάλλον με πάρα πολύ μεγάλη αυτοκρισία, για να δίνεται αυτή η δυνατότητα στα παιδιά. Γιατί πραγματικά, δεν ξέρω, είμαστε και σε μια εποχή στην οποία το βλέπουμε ότι προς τα που πάει η κοινωνία και είναι λίγο δύσκολη, είναι μια καμπή. Και σκεφτόμαστε ότι μέσα από αυτό το φεστιβάλ, και γι' αυτό ακριβώς προσθέσαμε και όλα αυτά τα σεμινάρια, ότι μπορούμε να δώσουμε κάποιες πληροφορίες, οι οποίες να θυμούνται τα παιδιά, να στρέψουν το βλέμμα τους λίγο κάπου αλλού, ότι υπάρχει και αυτό, υπάρχει και κάτι άλλο. Ναι. Όσο τα παιδιά έχουν ερεθίσματα, σίγουρα θα έχουν μετά και περισσότερες επιλογές. Αυτό ακριβώς. Να πούμε βέβαια ότι για αυτό το φεστιβάλ εργάζεστε όλο το χρόνο. Έτσι, δεν είναι θέμα κάποιων ημερών. Η προετοιμασία πρέπει να γίνεται όλη τη χρονιά. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή είναι μια σκληρή δουλειά, επικοινωνία, με το ποιους θέλεις να καλέσεις, με το πώς ακριβώς θα τα βγάλεις πέρα. Γιατί αυτό είναι, όπως σας είπα, το φεστιβάλ δεν έχει έσοδα, γιατί είναι όλα δωρεάν, δεν έχουμε εισιτήρια, δεν μόνο έξοδα, μόνο έξοδα. Ακριβώς, έχουμε μόνο έξοδα. Θα μου πεις τότε γιατί το κάνετε. Τι να γίνει, έχουμε ένα κοινωνικό όραμα, στο οποίο πιστεύουμε ότι κάτι πρέπει να δίνεται πίσω στην κοινωνία. Δηλαδή δεν είναι όλα για το κέρδος, είναι και κάτι που πρέπει να δίνεται πίσω και πρέπει να υποστηρίζονται τέτοιες δράσεις που δίνονται στο κοινό με ανιδιοτέλεια. Και πιστεύω ότι πολλά από αυτά τα παιδιά που το έχουν ζήσει ήδη και θα το ζήσουν και φέτος, μεγαλώνοντας, θα θέλουν να ενταχθούν στις ομάδες αυτές και να βοηθάνε και να στηρίζουν και να είναι αυτοί δηλαδή που θα δώσουν τη συνέχεια. Ήδη έχουμε από την περσινή διοργάνωση, γιατί τα παιδιά φύγανε και θυμάμαι πέρσι, επειδή έρχονταν το πρωί, φεύγανε το βράδυ. Ναι. Αλλά θέλαμε πραγματικά να κρατήσουμε τα παιδιά εδώ στη Σπάρτη και να το παρακολουθήσουν όλο. Δηλαδή να παραμείνουν καθ' όλη τη διάρκεια. Πέρσι, όταν φεύγανε με τα λεωφορεία, κλαίγανε. Τα παιδιά ήταν τόσο ενθουσιασμένα. Πρέπει να σας πω ότι όταν είδαμε ένα συγκρότημα που έπαιζε ένα συγκρότημα ΑΜΕΑ, που ήταν ΑΜΕΑ νευροδιαφορετική. Ήταν από κάτω τα υπόλοιπα παιδιά και χειροκροτούσαν και τους έδιναν δύναμη. Εμείς καθόμασταν στο πλάι και κλαίγαμε. Και λέγαμε αυτό, για αυτόν τον λόγο, για αυτή τη στιγμή που αυτά τα παιδιά που είναι επάνω και παίζουν, αλλά και αυτά τα παιδιά που είναι κάτω και υποστηρίζουν, για αυτήν τη στιγμή που σπάνε τα στερεότυπα και γίνεται αυτή η υποστήριξη του ενός ανθρώπου προς τον άλλον, αυτή είναι η χαρά μας. Και γι' αυτό αξίζει να γίνεται όλο αυτό. Ναι, έτσι ακριβώς. Κυρία Τσιρακίδου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Και εγώ. Βέβαια. Και εγώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, καλή σας ημέρα και καλό Σαββατοκύριακο και καλό μήνα. Έτσι, έρχεται και ο Ιούνιος, μπαίνουμε πλέον και επίσημα στο καλοκαίρι. Την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε και καλοκαιρινές θερμοκρασίες. Θα θυμίζει περισσότερο καλοκαίρι, γιατί τώρα η άνοιξη λίγο έτσι μας έχει μελαγχολήσει. Ήταν περισσότερο φθινόπωρο παρά άνοιξη. Να σας πω την αλήθεια μου, εμένα αυτός ο καιρός μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Διότι με τη ζέστη την καλοκαιρινή δεν την πολύ αντέχω. Ναι, πολύ. Και εμείς εδώ έχουμε και πάρα πολύ ζέστη. Ναι.
Και προβλέπεται θερμό καλοκαίρι από πολλές πλευρές, όχι μόνο από θερμοκρασίες. Μάλιστα. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα.